σε μια περίοδο βαθύτατης κρίσης, σε μια περίοδο που η τοπική αυτοδιοίκηση βάλεται με τις πολλές περικοπές και εμείς ως Δήμος Ναυπακτίας ήρθαμε αντιμέτωποι και με ένα χρέος που ξεπερνά τα 10 εκατομμύρια, από τα οποία έχουμε αποπληρώσει μέχρι στιγμής κοντά στα 9.300. Παρόλα αυτά δεν πτωούμαστε, αλλά αγωνιζόμαστε έτσι ώστε να διασφαλίσουμε καλύτερες συνθήκες ζωής τόσο για τους δημότες μας όσο και για τους επισκέπτες της Ναυπάκτου. Στο πλαίσιο αυτό αξιοποιούμε προγράμματα ευρωπαϊκά και μέσα σε αυτό εντάσσεται και το έργο της ανάπλασης στο ανατολικό τμήμα της Ναυπάκτου. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο έργο, αφού θα γίνουν αλλαγές στους σωλήνες ίδρευσης, θα αντικατασταθούν δηλαδή οι αμοιοντοσωλήνες. Επίσης θα γίνει διαχωρισμός των ομβρίων υδάτων από τα λίμματα, δηλαδή θα παρέμβουμε στο παντοροϊκό σύστημα το αποχυτευτικό της πόλης. Αυτές οι δύο παρεμβάσεις θα έχουν αντίκτυπο στην ποιότητα της ζωής των κατοίκων, γιατί μιλάμε για θέματα ίδρευσης και αποχέτευσης, και επίσης θα γίνει και η υπογειοποίηση των καλωδίων της ΔΕΗ. Παράλληλα, αφού κλείσουν τα έργα που έχουν να κάνουν με το υπόγειο κομμάτι, στο υπέργειο τμήμα θα γίνει ανάπλαση, θα γίνουν παρεμβάσεις τόσο στο δρόμο όσο και στα πεζοδρόμια, και με την κατάλληλη φύτευση και το φωτισμό το μεγαλύτερο κομμάτι της πόλης θα αλλάξει προς το καλύτερο. Στόχος μας είναι με μια φορά που σκάβουμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα και να μην παρέμβουμε ξανά στο κομμάτι αυτό, αλλά από εκεί και πέρα να συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο να αντικαταστήσουμε τους αμοιοντοσωλήνες και τα προβλήματα της αποχέτευσης και στο υπόλοιπο κομμάτι της πόλης. Θα πρέπει και ζητάμε την συμπαράσταση των δημοτών για τη μικρή όχληση σε αυτό το χρονικό διάστημα των 18 περίπου μηνών, γιατί είμαστε βέβαιοι ότι από εκεί και πέρα θα απολαύσουν πραγματικά την ποιότητα που θα δώσει το έργο αυτό.